Λοιπόν, βεβαίως και θα μιλήσουν γιατί ο Τάκης μιλάει συνέχεια. Λοιπόν, Γιάννη, σαν αρχηγός και σαν αυτός που μίλαγε όλο τον καιρό για θέματα της διοργάνωσης. Λοιπόν, τα συναισθήματα θέλω μετά από μια κουραστική χρονιά, παιδες. Πολύ μεγάλη χρονιά. Πολύ όμορφα και το πιο σημαντικό είναι πολύ ωραίο αυτό, αλλά το πιο σημαντικό από όλα είναι αυτό εδώ. Που είμαστε εδώ, που είμαστε παρέα. Είμαστε με τα παιδιά χρόνια φίλοι, παίζουμε χρόνια μαζί και αυτό θέλουμε να συνεχίσουμε να κάνουμε όσο μπορούμε. Έτσι. Δημήτρη. Αυτό εδώ είναι η απόδειξη όλης αυτής της καλής παρέας. Περνάω στον αρχηγό της ομάδας, τον Δημήτρη το Ρόκα. Οι αγάπες, φίλε, δεν κρύβονται και το λέω ξεκάθαρα. Λοιπόν, Μίτσο. Τώρα που το κάναμε μπορούμε να το πούμε ότι το πιστεύαμε τον Γενάρη. Ήταν εκφοβιστικό. Το καλοκαίρι. Γι' αυτό δεν ερχόμασταν. Αλλά δέσαμε στα κρίσιμα. Ωραία, Γιάννη, μου είπες ότι θα το αφιερώσεις στο Δήμο. Το αφιερώνω στο Δήμο, στην αντιψούλα μας. Ωραία, εγώ σας εύχομαι από πλευράς μου και από τις διοργάνωσεις καλό καλοκαίρι, καλή συνέχεια και σας στέλνουμε για τον επόμενο χρόνο. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ.